Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Bubble Talkers και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα τεράστιο κεφάλαιο που αφορά όλες τις εγκυούλες, τη διατροφή. Μύθοι, πραγματικότητες, συμπληρώματα διατροφής, βιταμίνες, κιλά, διατροφικές διαταραχές και πολλά ακόμα που θα τα δούμε πολύ σύντομα. Έχω σήμερα καλεσμένη την Έλλη Κρομίδα, διαιτολόγος και διατροφολόγος και θα μας λύσει πολλές απορίες. Καλώς όρισες, Έλλη μου. Καλώς σας βρήκα, Εύα. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ και θέλω να λύσω οποιαδήποτε διατροφική απορία μπορεί να έχει μια έγκυος. Και είναι πολλές, νομίζω. Εγώ τουλάχιστον σαν έγκυος είχα πολλές απορίες. Και επειδή χρειάστηκε να ψάξω τόσο πολύ το τι πρέπει να τρώω, τι δεν πρέπει, ποιες τροφές είναι απαραίτητες, νομίζω ότι σήμερα θα βοηθήσουμε πολλές εγκυούλες στο να πάρουν μια ολοκληρωμένη άποψη για το τι πρέπει να ακολουθούν κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Σίγουρα. Να ξεκινήσουμε με το ποιες είναι οι βασικές διατροφικές ανάγκες που έχει μια έγκυος και αν υπάρχουν κάποια θρεπτικά συστατικά που πρέπει να δοθεί μεγαλύτερη έμφαση. Η αλήθεια είναι ότι κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης δεν χρειάζεται να καταναλώνουμε μεγάλες ποσότητες φαγητού. Αυτό που είναι χρήσιμο είναι να έχουμε μια ποιοτική διατροφή. Και πράγματι υπάρχουν θρεπτικά συστατικά που πρέπει να δίνουμε έμφαση. Αυτά είναι για παράδειγμα το φυλικό οξύ, είναι ο σίδηρος, είναι η πρωτεΐνη, το ασβέστιο, τα ω3 λιπαρά οξέα, τα οποία μπορούμε εύκολα να λάβουμε μέσω της διατροφής μας, αλλά κατά περίπτωση χρειάζονται και κάποια συμπληρώματα που μπορεί να χρειάζεται να πάρουμε. Τα συμπληρώματα βέβαια, να πούμε ότι τα δίνουμε πάντα σε συμβουλή με τον γιατρό και τη διατροφολόγο μας. Δεν μπαίνουμε μόνες μας συμπληρώματα. Πάντα με τη σύμφωνη, ακριβώς όπως είπες, γνώμη του γιατρού και διαιτολόγου. Έτσι. Γενικώς στη διάρκεια της εγκυμοσύνης σου λένε ότι πρέπει να προσέχεις πάρα πολύ τι τρως και ότι κάποιες τροφές είναι απαγορευμένες. Ποιες είναι αυτές που δεν πρέπει να καταναλώνεις? Ισχύει αυτό. Υπάρχουν κάποια τρόφιμα τα οποία απαγορεύονται, η αλήθεια είναι, και αυτό γιατί υπάρχει κίνδυνος τροφικών λοιμώξεων. Οπότε αυτά είναι το μη παστεριωμένο γάλα, τα μαλακά τυριά που μπορούν να έχουν τη μούχλα, το ροκφόρ, μπρι, καμεμπέρ, αυτά τα τυριά. Απαγορεύεται η κατανάλωση ομού, ψαριού και θαλασσινών, όπως υπάρχει ας πούμε στο σούσι. Ναι, μας αρέσει μεγάλο πλήγμα, όντως. Απαγορεύεται το ομό ή το μη καλά ψημένο κρέας και πουλερικά. Θέλει πάρα πολύ καλό πλήσιμο στα ομά λαχανικά και φρούτα, οπότε προσέχουμε αυτό. Επίσης απαγορεύεται η κατανάλωση μη παστεριωμένων αυγών, τα οποία μπορεί να υπάρχουν σε σπιτικές σως και γλυκά, π.χ. σπιτική μαγιονέζα, οπότε καλό είναι να αποφεύγουμε και αυτά. Ο ξηφίας και ο τόνος ωκεανού είναι ψάρια τα οποία καλό είναι να αποφεύγονται λόγω της υψηλής περιεκτικότητας σε υδράργυρο που έχουν. Και τέλος απαγορεύονται τα καπνιστά κρέατα και ψάρια, π.χ. καπνιστός ολομός που υπάρχει στο σούπερ μάρκετ, και αυτά καλό είναι να αποφεύγονται. Υπάρχουν ωστόσο και κάποια άλλα τρόφιμα τα οποία δεν απαγορεύονται, αλλά καλό είναι να τα καταναλώνουμε περιορισμένα λόγω κάποιων άλλων κινδύνων. Ένα από αυτά είναι το σηκώτη, και αυτό λόγω της υψηλής περιεκτικότητας σε βιταμίνη Α, όπου όταν γίνεται υπερβολική λήψη αυτής της βιταμίνης, αυτό μπορεί να έχει κάποιους κινδύνους για τη μαμά και το μωρό. Άλλο ένα τρόφιμο είναι η σόγια, όπου λόγω των φυτοϊστρογόνων και αυτή μπορεί να επηρεάσει την υγεία της μαμάς και του εμβρίου, όπου να πω ότι δεν υπάρχουν επιστημονικά δεδομένα που να αποδεικνύουν ότι είναι επικίνδυνο για την υγεία, αλλά επειδή οι απόψεις συγκρούονται στις έρευνες, καλό είναι προληπτικά να αποφεύγουμε την κατανάλωση σόγιας. Και τέλος, τα γλυκαντικά, π.χ. στέβια, σπαρτάμι, σουκραλόζη που υπάρχουν σε πολλά τρόφιμα, επίσης δεν απαγορεύονται, απλά επειδή δεν έχουν γίνει πολλές έρευνες σε σχέση με την κατανάλωσή τους κατά την εγκυμοσύνη, καλό είναι να μην γίνεται υπερκατανάλωση.
Και τι γίνεται με τον καφέ και το αλκοόλ? Λοιπόν, ο καφές επιτρέπεται απλά σε συγκεκριμένες ποσότητες. Συγκεκριμένα επιτρέπονται μέχρι 200 mg καφεΐνης ημερησίως, όπου η καφεΐνη δεν υπάρχει μόνο στον καφέ, υπάρχει στο κακάο, στη σοκολάτα, στα αναψυκτικά τύπου κόλλα, σε ενεργειακά ποτά, στο τσάι το πράσινο και το μαύρο, οπότε, και στον καφέ εννοείται, οπότε θέλει μέτρο. Για παράδειγμα, τα 200 mg, μάλλον να το πω διαφορετικά, ένας μικρός εσπρέσο, η μονή δόση, μας δίνει 50 mg καφεΐνης. Ο φρέντο εσπρέσο είναι διπλή δόση, οπότε μέχρι 2 φρέντο εσπρέσο, να το πω και έτσι, είναι τα 200 mg που θέλουμε μέσα στην ημέρα. Σχετικά με το αλκοόλ, το οποίο θα το αναφέρω και πιο αναλυτικά μετά, η αλήθεια είναι ότι εκεί είμαι λίγο πιο αυστηρή, καλό είναι να μην υπάρχει καθόλου κατανάλωση αλκοόλ. Ούτε ας πούμε ένα ποτηράκι κρασί που λένε? Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει αυτός ο μύθος σε σχέση με το ότι μπορώ να πίνω και λίγο αλκοόλ, αλλά επειδή δεν υπάρχει ασφαλής ποσότητα αλκοόλ, η σύσταση από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας είναι πλήρης αποχή. Και αυτό γιατί ακόμα και μικρή ποσότητα αλκοόλ μπορεί να επηρεάσει με κάποιον τρόπο την ανάπτυξη του εμβρίου. Οπότε καλό είναι να πούμε εντάξει, για αυτούς τους μήνες ποτά χωρίς αλκοόλ. Υπομονή κορίτσια, 9 μήνες. Θέλω να μας πεις τι ρόλο παίζει το φωλικό ή φυλικό οξύ, πώς το λέτε, κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και αν υπάρχουν τροφές που μπορούμε να το πάρουμε φυσικά και όχι από συμπλήρωμα που το παίρνουμε. Το φυλικό οξύ είναι ένα θρεπτικό συστατικό ιδιαίτερα σημαντικό και πρέπει όντως να το λαμβάνουμε σε σημαντικές ποσότητες από την αρχή της εγκυμοσύνης, και αυτό γιατί μειώνει τον κίνδυνο για νευρολογικές ανομαλίες στο έμβριο. Οπότε εννοείται υπάρχει φυσικά στα τρόφιμα και σε τρόφιμα όπως είναι τα πράσινα φυλλόλιτα λαχανικά, μπρόκολο, σπανάκι, μαρούλι, υπάρχει στα όσπρια, υπάρχει στο πορτοκάλι και σε κάποια εμπλουτισμένα δημητριακά. Ωστόσο, επειδή πολλές φορές η ποσότητα που απορροφάται από τα τρόφιμα δεν είναι αρκετή, συνήθως συστήνεται και ένα συμπλήρωμα από τους γιατρούς, όπου αυτό ιδανικά το παίρνουμε πριν τη σύλληψη και στο πρώτο τρίμηνο. Και μιας και έχουμε πάει τώρα λίγο στις βιταμίνες και τα συμπληρώματα, να πούμε και για τον σίδηρο. Πόσο σημαντική είναι η πρόσληψη σιδήρου κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης? Είναι εξαιρετικά σημαντική, καθώς στην εγκυμοσύνη διπλασιάζονται οι ανάγκες σε σίδηρο, και αυτό γιατί αυξάνει το όγκος του αίματος, αναπτύσσει το πλακούντας και για να υποστηριχθεί και η ανάπτυξη γενικά του εμβρίου. Οπότε είναι πάρα πολύ βασικό να το λαμβάνουμε, είτε σε συμπλήρωμα κατά περιπτώσεις και σίγουρα και μέσω της διατροφής. Τώρα πρακτικά αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να καταναλώνονται 2 με 3 μερίδες κόκκινου κρέατος την εβδομάδα, όπου η μερίδα ορίζεται ως αυτό που λέμε μια παλάμη μαγειρεμένου κόκκινου κρέατος. Τι παλάμη όμως? Το κάθε ένα στη δική του. Ακριβώς. Και μιλάω για το κόκκινο κρέας γιατί ο σίδερος υπάρχει σε 2 μορφές στα τρόφιμα. Είναι ο αιμικός σίδερος που είναι και πιο απορροφήσιμος, όπου βρίσκεται στο κόκκινο κρέας, βρίσκεται στο κοτόπουλο και ιδιαίτερα στο μπούτι, στα ψάρια και στον κρόκο αυγού. Και αυτός είναι πιο απορροφήσιμος σίδηρος. Και αντίστοιχα υπάρχει και ο μη αιμικός που λέμε σίδηρος, που βρίσκεται στα φασόλια, στις φακές, στο σπανάκι, αλλά αυτός είναι λιγότερο απορροφήσιμος. Οπότε εκεί παίζουν ρόλο οι συνδυασμοί που θα κάνω στα γεύματά μου. Για παράδειγμα, όταν θα έχω ένα γεύμα που έχει μη αιμικό σίδηρο, είναι σημαντικό να ενισχύσω με βιταμίνη C, που υπάρχει π.χ. σε ένα πορτοκάλι, στις κόκκινες πιπεριές, στις φράουλες, ώστε να ενισχυθεί η απορρόφηση σιδήρου και αντίστοιχα να αποφευχθεί στο ίδιο γεύμα ο συνδυασμός μη αιμικού σιδήρου με είτε γαλακτοκομικά, είτε καφέ, τσάι, που μειώνεται η απορρόφηση έτσι. Και μιας και μιλήσαμε τώρα για σίδηρο και κρέας, μπορεί μια έγκυος να ακολουθεί vegetarian ή vegan διατροφή? Φυσικά. Αν είναι κατάλληλα σχεδιασμένη διατροφή, όπου συνήθως χρειάζεται συμβουλή ενός διαιτολόγου για αυτό, τότε
μπορεί να είναι απόλυτα ισορροπημένη, αρκεί να δοθεί απαραίτητη προσοχή σε συγκεκριμένα θρεπτικά συστατικά, όπως είναι ο σίδηρος, οι πρωτεΐνες, τα ω3, η βιταμίνη B12. Οπότε, αν γίνουν σωστοί συνδυασμοί, υπάρχει σωστή ποικιλία και με κάποια συμπληρώματα που συνήθως έχουν ανάγκη οι γυναίκες αυτές, παράδειγμα ω3 και B12, τότε μπορεί να είναι απόλυτα ασφαλής και ισορροπημένη η διατροφή τους. Οπότε, ας πούμε, μπορεί να είναι λίγο πιο σημαντικό για αυτές τις γυναίκες να πάρουν τη συμβουλή μιας διατροφολόγου. Ναι, γιατί συνήθως δεν υπάρχει παραπληροφόρηση στο διαδίκτυο, οπότε μπορεί να μην καταφέρουν την πληροφορία που θα πάρουν να την μετατρέψουν σε σωστά θρεπτικά γεύματα για να είναι ισορροπημένη η διατροφή τους. Λοιπόν, πάμε σε μια ερώτηση τώρα που απασχολεί πολύ τις εγκυούλες και αναφέρομαι φυσικά στις λιγούρες. Υπάρχουν οι λιγούρες? Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι οι λιγούρες, αν εννοούμε αυτό το αίσθημα το ότι δεν πεινάω, δεν νιώθω ας πούμε στο στομάχι μου μια πείνα, ένα γουργουριτό που είναι η βιολογική πείνα, αν νιώθω λιγούρα για ένα συγκεκριμένο τρόφιμο, συνήθως μπορεί να είναι είτε συναισθηματικοί λόγοι που με οδηγούν σε αυτή τη λιγούρα ή μπορεί να είναι ακόμα και υπογλυκαιμίες που μπορεί να παθαίνω μέσα στην ημέρα λόγω κακής διατροφής ή και λόγω των ορμονών. Οπότε συμβαίνουν, απλά υπάρχουν διαφορετικοί λόγοι που μπορεί να οδηγούν σε αυτό. Σε κάθε περίπτωση είναι κάτι που πρέπει να το διαχειριζόμαστε. Δεν τα ρίχνουμε στον αδύναμο χαρακτήρα μας ότι έχω λιγούρες γιατί δεν είμαι εγκρατής, ας πούμε. Απλά θέλει σωστή διαχείριση διατροφική. Άρα η φράση «τρώω για 2» ισχύει ή είναι μύθος? Είναι λίγο μύθος αυτό. Απλά βασίζεται στο γεγονός ότι όντως αυξάνονται λίγο οι ενεργειακές ανάγκες κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, αλλά φαντάσου ότι οι θερμίδες που έχουμε ανάγκη παραπάνω είναι στο δεύτερο τρίμηνο και είναι γύρω στις 200 με 300 την ημέρα παραπάνω. Αυτό είναι περίπου ένα τοστάκι, οπότε δεν είναι ότι πεινάω για 2. Καμία σχέση. Μπορεί στο μυαλό μας να πεινάμε για 2. Μπορεί, ναι, αυτό όντως. Η λιγούρα είναι άλλο πράγμα. Ποιοι είναι οι πιο συχνοί μύθοι που ακούς από εγκύους σχετικά με τη διατροφή στην εγκυμοσύνη? Ένας πολύ συχνός μύθος είναι αυτός που ανέφερες και πριν για το αλκοόλ, ότι εντάξει, μπορώ να πίνω και 1-2 ποτηράκια κρασί την εβδομάδα. Με βάση τις συστάσεις αυτό δεν είναι σωστό, οπότε καλό είναι σε αυτό να είμαστε λίγο πιο έτσι εγκρατείς. Ένας άλλος μύθος είναι ότι εφόσον παίρνω συμπληρώματα, δεν υπάρχει λόγος να σκέφτομαι το τι θα φάω, καλύπτω ας πούμε τις ανάγκες μέσω των συμπληρωμάτων. Αυτό είναι πραγματικά ένας μύθος, γιατί τα συμπληρώματα, αν και είναι απαραίτητα και χρήσιμα σε κάποιες περιπτώσεις, δεν μπορούν να αντικαταστήσουν τη φυσική και ισορροπημένη διατροφή. Γιατί τα τρόφιμα έχουν και άλλα ευεργετικά συστατικά τα οποία δεν υπάρχουν σε ένα σκεύασμα. Οπότε είναι εκεί για να συμπληρώνουν και όχι να υποκαθιστούν μια διατροφή. Δηλαδή δεν μπορείς, ας πούμε, να παίρνεις βιταμίνη C, ψευδάργυρο, B12 και να πλακώνεσαι στα πατατάκια, τη σοκολάτα και να λες «Της πήρα τις βιταμίνες μου». Ακριβώς, ναι. Γιατί μου λένε πολλές γυναίκες «Εντάξει, παίρνω το φιλικό, δεν με πειράζει, ας μην τρώω πράσινα φιλοδηλαχανικά» και εξηγώ ότι δεν είναι αυτός ο λόγος, συμπληρώνεις. Και ένας ακόμη μύθος είναι ότι αν τρώω πολλά γλυκά θα εμφανίσω διαβητική ίσης. Το ακούμε πάρα πολύ συχνά αυτό, ακούμε και στο περιβάλλον μας «Μην τρως γλυκά, είσαι έγκυος, θα αναπτύξει ζάχαρο». Λοιπόν, και αυτό είναι μύθος, καθώς ο διαβητής κύσης έχει σχέση με την αλλαγή των ορμονών που επηρεάζουν με έναν τρόπο την ινσουλίνη στο αίμα μας, οπότε αυτό μπορεί να οδηγήσει σε διαβήτη κύσης, οπότε δεν είναι ότι η έγκυος κάπως με διατροφή της προκαλεί διαβήτη, απλά αν υπάρχει μια προδιάθεση, η υπερβολική λήψη ζάχαρης μπορεί να κάνει πιο δύσκολη την κατάσταση. Οπότε εκεί αυτό που λέγω είναι να μην ενοχοποιούμε τα τρόφιμα, τα γλυκά, ότι αυτά θα μας προκαλέσουν ζάχαρο, να έχουμε μια ισορροπία στη διατροφή μας. Ας πούμε, εμένα μου είχαν πει όχι διαρροπάλου, ζυμαρικά, ψωμί και γλυκά. Γενικά, αυτό που επίσης λέω στις έγκυες που αναλαμβάνω είναι να μην συζητάνε με τον περίγυρο πράγματα που έχουν να κάνουν με την διατροφή και σε σχέση με την εγκυμοσύνη, γιατί
Όλοι έχουν μια άποψη που για εκείνους είναι σωστή και έχει ταιριάξει, αλλά επειδή κάθε οργανισμός είναι διαφορετικός, κάθε εγκυμοσύνη είναι διαφορετική, κάτι που σε μένα έκανε καλό σαν έγκυος, σε σένα μπορεί να μην κάνει. Οπότε καλύτερα είναι να παίρνουμε την συμβουλή από τον κάθε ειδικό. Ακριβώς. Γι' αυτό υπάρχουν ειδικοί εξάλλου. Θέλω να μας πεις αν υπάρχουν τροφές οι οποίες βοηθούν ώστε να αντιμετωπιστούν φυσικά κάποια συμπτώματα, όπως η ναυτία, η καούρα, η δυσκολιότητα. Η αλήθεια είναι ότι τα περισσότερα από αυτά τα ενοχλητικά συμπτώματα που ανέφερες, που εμφανίζονται στην εγκυμοσύνη, με κάποιες μικρές διατροφικές αλλαγές που μπορούν να αντιμετωπιστούν. Για παράδειγμα, όσον αφορά την ναυτία που είπες, η οποία συνήθως εμφανίζεται στο πρώτο κιόλας τρίμηνο, αυτό που έχει σημασία να κάνουμε είναι το να έχουμε μικρά και συχνά γεύματα μέσα στην ημέρα μας, να μην αφήνουμε δηλαδή πάρα πολλές ώρες άδειο το στομάχι, να επιλέγουμε πιο ξηρά, να το πω, τρόφιμα, δηλαδή κράκερς, κριτσίνια, παξιμαδάκια. Όταν εμφανίζεται έντονο το αίσθημα της ναυτίας, εκεί αυτό που προτείνω είναι να επιλέγουμε τρόφιμα τα οποία τα έχουμε ήδη δοκιμάσει και μας είναι ανεκτά, και ας είναι πιο περιορισμένα αυτά σαν επιλογές. Κάτι ακόμη που πρέπει να προσέχουμε είναι το να μην καταναλώνουμε υγρά ταυτόχρονα με τα γεύματα, αλλά καλύτερα ενδιάμεσα των γευμάτων. Σίγουρα όχι μεγάλη και απότομη κατανάλωση υγρών. Οι έντονες μυρωδιές μπορεί να επηρεάσουν, οπότε καλό να τις αποφεύγουμε. Και σε κάποιες περιπτώσεις η χρήση του ginger και της μαστίχας μπορεί να βοηθήσουν στα συμπτώματα της ναυτίας. Έπειτα, όσον αφορά την καούρα, όπου αυτή συνήθως στο τρίτο τρίμηνο εντοπίζεται, εκεί πάλι είναι πολύ σημαντικά τα συχνά και μικρά γεύματα. Επίσης πολύ σημαντικό να μην πίνουμε πολλά υγρά μαζί με τα γεύματα. Βοηθάει το να μην καταναλώνουμε όξινα, καυτερά, τηγανιτά, πολύ λιπαρά. Και σίγουρα αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι να μην γίνεται ένα πολύ μεγάλο γεύμα και μετά να ξαπλώνω κατευθείαν. Όσο και να με έχει πιάσει λίγο μια κούραση, μια υπνηλία, θα πρέπει τουλάχιστον τις πρώτες 2 ώρες που έχει γίνει το γεύμα να είμαι σε καθιστή στάση. Και τέλος, όσον αφορά τη δυσκολιότητα, η καλή ενυδάτωση βοηθάει πολύ, δηλαδή χρειαζόμαστε σίγουρα 7 με 9 ποτήρια νερού μες στην ημέρα. Οι φυτικές ίνες που υπάρχουν φυσικά σε προϊόντα ολικής άλεσης, φρούτα, λαχανικά, θα πρέπει να είναι σε αρκετές ποσότητες μες στην ημέρα. Και μία ήπια δραστηριότητα του 30 λεπτό με περπάτημα την ημέρα, πάντα βέβαια με τη σύμφωνη γνώμη του γιατρού, μπορεί να βοηθήσει τη λειτουργία του εντέρου. Πάρα πολύ ωραία. Θέλω να μας πεις τώρα αν αλλάζουν οι διατροφικές ανάγκες της εγκύου ανατρίμηνο. Ανατρίμηνο. Εννοείται, από τρίμηνο σε τρίμηνο υπάρχουν διαφορετικές ανάγκες. Ας ξεκινήσουμε από το πρώτο τρίμηνο. Εκεί δεν υπάρχει καμία αύξηση στις ενεργειακές ανάγκες, δεν χρειαζόμαστε δηλαδή περισσότερες θερμίδες, περισσότερο φαγητό, αλλά σίγουρα από την πρώτη μέρα της εγκυμοσύνης χρειαζόμαστε μια ποιοτική διατροφή και τα συστατικά που θα πρέπει να δώσουμε έμφαση στο πρώτο τρίμηνο είναι το φυλλικό οξύ που είπαμε και πριν και στα ποια τρόφιμα βρίσκεται, αλλά και στο ιόδιο, που και αυτό πρέπει να δώσουμε προσοχή γιατί συμβάλλει στην ανάπτυξη του εμβρίου και στη λειτουργία του θηροειδούς, που αυτό βρίσκεται φυσικά στο ιωδιούχο αλάτι και στα ψάρια και θαλασσινά. Όσον αφορά το δεύτερο τρίμηνο, εκεί αυξάνονται λίγο τώρα οι ενεργειακές ανάγκες, λίγο όμως, αυτό που λέγαμε, γύρω στις 200 με 300 θερμίδες παραπάνω θέλουμε, αλλά εκείνο που πρέπει κυρίως να δώσουμε έμφαση στα θρεπτικά συστατικά που αναφέραμε στην αρχή, στο σίδηρο, στο ασβέστιο, που εκεί να πούμε ότι χρειαζόμαστε 3 μερίδες γαλακτοκομικών ημερησίως. Στο σίδηρο λοιπόν, στο ασβέστιο, στα ωμέγα-3, στο φυλλικό παραμένει η ανάγκη. Και στο τρίτο πια τρίμηνο, εκεί αυξάνονται ακόμα λίγο οι θερμίδες, στις 400 δηλαδή επιπλέον θέλουμε ημερησίως, και δίνουμε και πάρα πολύ έμφαση σε αυτό το τρίμηνο στην καλή ενυδάτωση, γιατί είναι το τρίμηνο που θα έχουμε και τα περισσότερα πριξίματα, ειδήματα, οπότε προσέχουμε λίγο το αλάτι, αυξάνουμε την ενυδάτωση και σίγουρα η ποιότητα πρέπει να παραμένει στη τροφή. Και πάμε τώρα σε ένα θέμα που
πώς να το πω ρε παιδί μου, προβληματίζει πολύ τις εγκυούλες, είναι τα κιλά. Θέλω να μας πεις πόσα κιλά είναι ιδανικό να πάρεις στο κάθε τρίμηνο, αν τα πολλά κιλά επηρεάζουν την εγκυμοσύνη, γιατί υπάρχει, ξέρεις, αυτός ο μύθος ότι δεν πειράζει, είσαι έγκυος, ας είσαι λίγο πιο χαλαρή, ξέρεις, και δεν ξέρω κατά πόσο τελικά είναι καλό, αν επηρεάζει το έμβριο και φυσικά και την υγεία της μανούλας. Είναι όντως αυτό που ρωτάς, είναι από τις μεγαλύτερες ανησυχίες που έχουν οι γυναίκες στην εγκυμοσύνη. Η αλήθεια είναι ότι το βάρος δεν μπορεί να μην αυξηθεί κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Αλλάζουν πολλά πράγματα και πρέπει κιόλας να αυξηθεί. Αν σκεφτούμε δηλαδή ότι γύρω στα 3-3,5 κιλά θα είναι μόνο το μωράκι. Από εκεί και πέρα αυξάνεται κατά 2 κιλά περίπου ο λιπόδης ιστός, αυξάνεται ο όγκος των μαστών, αυξάνεται το βάρος του αίματος. Είναι πολλά, ο πλακούντας, είναι πολλά δηλαδή που συμβαίνουν, οπότε αυτά θα φέρουν και ένα βάρος. Το βάρος τώρα που θα πρέπει να πάρει μια γυναίκα στην εγκυμοσύνη εξαρτάται από το βάρος που είχε πριν την εγκυμοσύνη, το βάρος δηλαδή που ξεκινάει. Βάσει δηλαδή του δείκτη μάζας σώματος ορίζουμε το συνολικό βάρος που πρέπει να πάρει μια γυναίκα. Οπότε στο παράδειγμα μιας φυσιολογικού βάρους γυναίκας, το βάρος που θα πρέπει να πάρει συνολικά είναι από 11 έως 16 κιλά. Αν ξεκινήσει η εγκυμοσύνη με υπερβαρότητα, πρέπει να πάρει λιγότερα. Σε όλο αυτό έχει πάρα πολύ σημασία και ο ρυθμός με τον οποίο αυξάνεται το βάρος. Εδώ να πω ότι στο πρώτο τρίμηνο δεν παρατηρείται καμία αύξηση βάρους. Μπορεί να συμβεί μια αύξηση 1-2 κιλών και αυτό όμως όχι απαραίτητα. Η αύξηση γίνεται ουσιαστικά στο δεύτερο και τρίτο τρίμηνο, όπου στο δεύτερο σε μια γυναίκα φυσιολογικού βάρους θα πρέπει να αυξάνονται περίπου 400 γραμμάρια ανά εβδομάδα και αυτό να συνεχίζεται μέχρι το τέλος της εγκυμοσύνης. Τώρα, το βάρος που θα αποκτήσει μια εγκυμονούσα είναι πάρα πολύ σημαντικό και για την υγεία τη δική της, αλλά και για την εξέλιξη του τοκετού και για την ανάπτυξη του εμβρίου, καθώς στοιχεία μας δείχνουν ότι οι γυναίκες που παίρνουν πολλά κιλά στην εγκυμοσύνη, αυτό μπορεί να έχει επιπλοκές και στο τοκετό, αλλά και στην μετέπειτα υγεία του εμβρίου. Φαίνεται κάπως να σχετίζεται ακόμη και με παχυσαρκία στην ενήλικη ζωή του εμβρίου, αν η μαμά είτε ξεκίνησε με παχυσαρκία την εγκυμοσύνη, είτε πήρε πολλά κιλά κατά τη διάρκεια. Οπότε πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Εγώ έχω ακούσει ότι αν πάρεις πολλά κιλά κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, δεν μπορούν να πάνε τα θρεπτικά συστατικά στο έμβριο και γίνονται λίπος. Αυτό εν μέρει συμβαίνει, δεν είναι ακριβώς έτσι. Είναι ότι κατά πάσα πιθανότητα μια γυναίκα που θα πάρει πάρα πολύ βάρος ίσως να μην προσέχει τόσο τη διατροφή της. Οπότε εκεί υπάρχει ο κίνδυνος όντως να είναι ελλειπής σε θρεπτικά συστατικά και απλά να λαμβάνει πολλές ποσότητες φαγητού και το βάρος από μόνο του σαν παράγοντας επηρεάζει την ανάπτυξη του εμβρίου γενικότερα. Οπότε θέλει προσοχή. Και πάμε τώρα σε μία άλλη ερώτηση. Τι γίνεται με τις γυναίκες οι οποίες αντιμετωπίζουν κάποια διατροφική διαταραχή που είτε είναι προγενέστερη της εγκυμοσύνης, είτε εμφανίζεται κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης? Αυτή είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση και η αλήθεια είναι ένα πολύ ευαίσθητο θέμα, όπου μπορεί όντως είτε να εμφανιστεί κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, είτε να προϋπάρχει κάτι. Και αυτό που προτείνουμε είναι πάντα να υπάρχει καθοδήγηση από μια ομάδα ειδικών, ώστε να υπάρχει και ψυχολογική υποστήριξη και διατροφική υποστήριξη και υποστήριξη από γιατρό αλλά και από το περιβάλλον. Οπότε η προσέγγιση θα πρέπει να είναι, όσον αφορά τις γυναίκες με διατροφικές διαταραχές, να εστιάζουμε στη θρέψη, να μην υπάρχει πίεση, να μην συμβεί αιμονή με τα κιλά, ώστε να μπορέσει να είναι πιο ήρεμη κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και να μπορέσει να αναπτυχθεί σωστά το μωρό και να είναι και εκείνη υγιής. Οπότε οι διατροφικές ανάγκες είναι ίδιες και για μια γυναίκα που μπορεί να εμφανίσει διατροφική διαταραχή, απλά χρειάζεται περισσότερη υποστήριξη. Ίσως αυτές οι γυναίκες θα είναι πιο σημαντικό να πάνε σε κάποιον ειδικό, ώστε να έχουν ένα πρόγραμμα συγκεκριμένο που να τους βοηθήσει. Σίγουρα, γιατί πρέπει να υπάρχει καθοδήγηση και διατροφική αλλά και ψυχολογική.
Και πάμε και μετά τον τοκετό. Τι γίνεται τότε, τι πρέπει να προσέξει μια μανούλα στη διατροφή της? Λοιπόν, μετά το τοκετό, η αλήθεια είναι το σώμα χρειάζεται πολύ καλή θρέψη, ενέργεια και υποστήριξη, πρώτον για να αναρρώσει. Από εκεί και πέρα, αν θυλάζει κιόλας η μανούλα, εκεί τότε οι ανάγκες είναι πιο αυξημένες και σε θρεπτικά συστατικά, καθώς συνεχίζονται οι ανάγκες να είναι παραπάνω σε ύδηρο, ασβέστιο, πρωτεΐνες όπως και στην εγκυμοσύνη, αλλά εκεί χρειάζεται και ακόμη περισσότερη ενέργεια. Εδώ δηλαδή... Θερμιδική δηλαδή. Ακριβώς. Στην περίοδο δηλαδή του θυλασμού χρειαζόμαστε 500 θερμίδες παραπάνω ημερησίως. Είναι πιο απαιτητική δηλαδή αυτή η περίοδος ενέργεια από ότι είναι και η εγκυμοσύνη για τη μαμά. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να τρέφεται ισορροπημένα για να υποστηρίζετε. Και για να κλείσουμε, θέλω να μας πεις κάποια συμβουλή, κάτι που θα ήθελες να μοιραστείς με τις εγγυούλες, τι να προσέξουν, τι να σκέφτονται, κάτι ωραίο να κλείσουμε. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι είναι μια περίοδος της ζωής τους την οποία δεν θα ξαναζήσουν, να προσέξουν από πού ενημερώνονται, να πάρουν τη σωστή καθοδήγηση από τους ειδικούς και να μην αναλώνονται πολύ σε συζητήσεις με το περιβάλλον που μπορεί να τις συγχύζει και να τις μπερδεύει. Και σαν έτσι γενική συμβουλή, αυτό που έχω να δώσω είναι ότι εάν υπάρχει μια σχετική ηρεμία και ισορροπία σε αυτά που κάνουν, θα έχουν την καλύτερη ανάπτυξη και υγεία και για εκείνες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Έλλη μου. Μας κατατόπισες και μας βοήθησες. Ό,τι παραπάνω απορία έχετε, θα σας αφήσω το προφίλ της στο Instagram, να τη στείλετε, να τη ρωτήσετε, να ακολουθήσετε κι εσείς το πρόγραμμα που έχετε ανάγκη και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστώ πολύ.